Και αφού ακούσαμε το Breakfast at Tiffany's, πάμε με ένα τραγούδι για τους Ατακτούλιδες, το Drop Dead Beautiful από 6 Was 9. Δημήτρη, και μιας που μιλάμε για μουσική, έτσι, και γίνονται πολλές συναυλίες στη χώρα μας, έτσι, rock wave και σε στάδια, μαλακάσα, τα πάντα. Δόξα γίνονται πάρα πολλές τα τελευταία χρόνια και βλέπουμε τέλος συγκροτήματα τα οποία είναι στην επικαιρότητα αυτή τη στιγμή. Κάτι που δεν συνέβαινε τα παλιότερα χρόνια. Ναι, ξέρεις τι γίνεται, έχω μια ένσταση σε αυτό ότι τους βλέπουμε πολύ αργά. Δηλαδή φτάνουν 50 χρονών για να έρθουν. Εντάξει, βέβαια είναι πολλά που παίζουν από πίσω. Δεν είναι δηλαδή μόνο στο καλλιτέχνη. Κάποια αγαπημένα συγκροτήματα, ναι. Ας πούμε, αργήσαμε πάρα πολύ να δούμε. Όχι ψέματα. Τους Kiss. Πήγα να πω Depeche Mode, όχι κάτι άσχετο. Πήγα να πω Depeche Mode, αλλά τελικά είχαν έρθει. Το 80, 86-87 που ήταν το Rock in Athens. Είναι μερικά συγκροτήματα τα οποία ήταν σε πολύ ψηλά, το 81, 82, 83 και δεν τους είχαμε δει τότε και τους είδαμε ή στα 90s και μερικούς τους είδαμε το 2000. Τώρα νομίζω ότι εντάξει, βλέπουμε συγκροτήματα στο ξεκίνημά τους τα οποία είναι ψηλά στα charts. Έχεις στα μπάρ κάποια συναυλία φέτος που θες να πας, θες να παρακολουθήσεις κάποιο όνομα, 30 Seconds to Mars, Bon Jovi και τόσοι άλλοι που έρχονται? Όχι, Bon Jovi δεν θα πάω. Δεν ακούς? Καθόλου. Παιδιά, φεύγω από την εκπομπή, σταματάμε τώρα. Εσύ θα πας? Θα πας, φεύγω από την εκπομπή. Ξέρεις τι γίνεται, δεν θα είναι ο Ρίτσι Σαμπόρα, βασικός του κιθαρίστας, και αυτό με ενοχλεί λίγο. Είδες, γιατί να πας τώρα? Με ενοχλεί πολύ. Πήραν έναν Έλληνα όμως, ελληνικής καταγωγής, για να τον έτσι αντικαταστήσει προσωρινός. Ο Phil X λέγεται, Phil Ξενίδης είναι, αν δεν κάνω λάθος το... Εντάξει, να σου πω την αλήθεια, δεν άκουγα ποτέ Bon Jovi και ήταν αρκετά αμερικάνικο pop στα αυτιά μου. Ένα κομμάτι τους μου αρέσει και νομίζω ότι είναι τα πιο παλιά τους, αν δεν κάνω λάθος, το Runaway. Το Runaway, ναι. Το Runaway, δεν ξέρω. Ναι, θα το βάλουμε σε λίγο να το μοιάζει που σου αρέσει. Αφού βρήκαμε... Καψόνια θα μου κάνεις το νερό, okay. Αφού βρήκαμε ένα Bon Jovi να σ' αρέσει. Τι ήθελα να σου πω. Μιλάμε τόση ώρα και για τη γερμανική μουσική σκηνή, η οποία, εντάξει, πάντα ήταν καταπληκτική, δεν το συζητάμε, αλλά τα τελευταία χρόνια έχει γίνει και πολύ γνωστή και στην Ελλάδα. Δεν ξέρω, τουλάχιστον εγώ έτσι τώρα ξύπνησα εγώ και το στην Ελλάδα νομίζω ότι είναι λίγο, το είδαν λίγο σαν μόδα. Πάντα η Γερμανία από το 30, το 40 ήταν αυτή που υποστήριζε τα μουσικά κινήματα. Δεν είναι τυχαίο ότι οι πιο μεγάλες μπάντες που έχουν περάσει από αυτόν τον πλανήτη, το ουσιαστικό ξεκίνημά τους το κάναν στο Βερολίνο. Ναι. Τώρα εμείς όταν λέμε εντάξει, μεταξύ μας για γερμανική σκηνή και τα λοιπά, πάει το μυαλό μας κάπου αλλού. Είτε σε πιο ηλεκτροπράγματα, είτε σε πιο goth, είτε σε πιο heavy. Αλλά η Γερμανία υποστηρίζει όλα τα είδη μουσικής και ουσιαστικά για μένα τουλάχιστον το Βερολίνο είναι πρωτεύουσα της τέχνης. Ακριβώς. Έχουν μεγάλη μουσική κουλτούρα καταρχάς και έχουν τον τρόπο να το υποστηρίξουν κιόλας. Δηλαδή οι Γερμανοί έχουν πρόγραμμα, μπορούν να το υποστηρίξουν αυτό και στηρίζουν και τη μουσική που βγαίνουν παρά έξω. Δηλαδή... στηρίζουν και από κουβέντες που κάνουμε διάφορους Γερμανούς άλλους καλλιτέχνες. Δεν μπορούν να καταλάβουν ακόμα πώς γίνεται να υπάρχουν άνθρωποι σε άλλες χώρες που αναλατρεύουν τόσο πολύ τη γλώσσα τους. Είτε και τη μουσική τους, γιατί ακόμα και σε αυτούς, ξέρεις, καταλαβαίνουν ότι αυτό που κάνουν είναι λίγο πιο σκληρό από αυτό που μπορεί να συμβαίνει παρά έξω. Χωρίς αυτό σημαίνει βέβαια ότι στη Γερμανία δεν υπάρχει pop μουσική και μιας και λέω αυτό, γιατί λέμε μόνο τα καλά της, μάλλον η χειρότερη pop σκηνή που υπάρχει στον κόσμο είναι στη Γερμανία. Και μπορείς να ακούσεις χάλια πράγματα σε ό,τι έχει να κάνει με μουσική και pop. Δεν μπορώ να τους φανταστώ τους Γερμανούς να παίζουν pop. Δεν ξέρω, δεν μου κολλάει. Δεν παίζουν και οι πιο μικρές ηλικίες εννοείται ότι έχουν μεγαλώσει και με Χριστίνα Αγγιλέρα και Britney Spears και προσπαθούν να κάνουν πράγματα. Κάποιοι ίσως να καταφέρνουν κάτι, αλλά οι περισσότεροι νομίζω
Είναι μίλια μακριά. Νομίζω είναι πολύ πιο ενδιαφέρον η pop μουσική στην Ελλάδα από αυτό που συνέβη στην Γερμανία. Rammstein ακούς? Ακούω, ναι. Α, ωραία, το βρήκαμε λοιπόν, εντάξει. Βρήκαμε τι θα παίζουμε για την υπόλοιπη μία ώρα. Εντάξει, άμα το αλλάξει το Rammstein και το πας σε Cure, θα κάτσει άλλες 2 ώρες. Ωραία, φέρτε Cure, παιδιά, όλη τη δισκογραφία. Τη χώρα μας, πώς τη βλέπεις λίγο, βασικά, πώς βλέπεις έτσι οι νέοι για τις ευκαιρίες που τους δίνονται, όχι μόνο στη μουσική, εντάξει, και για μουσική εννοείται μιας που μιλάμε, αλλά και γενικά για τις δουλειές και για την εργασία, βλέπεις μια αγανάκτηση που υπάρχει. Πιστεύεις ότι υπάρχει διέξοδο σε αυτό το πράγμα, δηλαδή πώς το βλέπεις από τη δική σου πλευρά? Μεταξύ μας όχι. Θα ήθελα πάρα πολύ να πω ότι ναι, θα φτιάξουν τα πράγματα και θα γίνουν καλύτερα και να τους δώσω έτσι ένα δείγμα ελπίδας. Αλλά δεν νομίζω. Από τη μεταπολίτευση και μετά, το μόνο που έχουμε ουσιαστικά κρατήσει, τώρα είναι χοντρή κουβέντα, αλλά είναι μια σακούλα με σκουπίδια που αυτά τα σκουπίδια προσπαθούν να μας επιβάλλουν τα πάντα σε αυτή τη χώρα. Με αποτέλεσμα οι νέες γενιές που ήρθαν και θα έρθουν να ανακυκλώνονται μαζί με αυτά τα σκουπίδια. Ναι, και θα τα τρώνε κιόλας. Και δεν μπορούν να κάνουν και τίποτα. Πιστεύεις ότι αυτό που έχει ξεκινήσει εδώ και λίγες μέρες, που ο κόσμος βγαίνει στο Σύνταγμα και μαζεύονται χιλιάδες κόσμου, πιστεύεις θα φέρει κάποιο αποτέλεσμα? Δηλαδή... Δεν ξέρω, ξέρεις τι, θέλω πολύ να πάω. Δεν έχω πάει ακόμα. Θέλω πάρα πολύ να πάω κι εγώ. Για ακριβώς αυτό το πράγμα που είπες. Μήπως και έρθει μια αλλαγή σε αυτό το πράγμα που συμβαίνει τώρα. Αλλά απ' την άλλη τσαντίζομαι και πάρα πολύ, γιατί το 80% των ανθρώπων που είναι εκεί πέρα τρέχουν συνέχεια και ψηφίζουν τους ίδιους ανθρώπους που μας έχουν φέρει σε αυτή τη θέση, και τόσο καιρό κοίταγαν πώς θα βάλουν το γιο τους στη δημόσια υπηρεσία, πώς θα γλιτώσουν λεφτά από την εφορία ή πώς θα κοροϊδέψουν την εφορία. Δεν μπορώ να μπω στο μυαλό τους ακριβώς. Δηλαδή τα κάνανε και οι ίδιοι σκατά, και τώρα που η δικιά τους η τσέπη κινδυνεύει, τώρα βγήκαν έξω. Νομίζω έπρεπε να το έχουν σκεφτεί λίγο πιο πριν. Όπως έπρεπε να το έχουν σκεφτεί αυτά που κάνουν τώρα, τα έχουν κάνει ένα χρόνο πριν ή και παραπάνω. Εμένα ξέρεις ποιο είναι αυτό που με ενοχλεί πιο πολύ? Δεν είναι μόνο αυτό που είπες, ότι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν κατέβει εκεί κάτω, οι περισσότεροι, όχι όλοι, έτσι, είναι αυτοί που ψηφίζαν τόσα χρόνια τους ίδιους και τους ίδιους. Εγώ με ανησυχεί ότι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν κατέβει εκεί κάτω θα ξανά ψηφίσουν τους ίδιους και τους ίδιους, πιστεύω. Αυτό είναι ο μεγαλύτερος τρόμος μου. Πραγματικά σου λέω ότι είναι το μόνο πράγμα που φοβάμαι. Και μακάρι να βγω ψεύτης. Μακάρι να μην γίνει κάτι τέτοιο, γιατί γενικότερα... Εγώ κοίταξε, θα κατεβώ. Αλλά τουλάχιστον είμαι συνειδητοποιημένος για τον εαυτό μου ότι τα τελευταία 20 χρόνια δεν ψηφίζω. Βλέπω τι συμβαίνει γύρω μου. Δεν μ' αρέσει. Ο μόνος τρόπος που εγώ, επειδή θέλουμε να λέμε ότι ζούμε σε μια δημοκρατική χώρα, ο μόνος τρόπος που μπορώ να πολεμήσω αυτό που μου συμβαίνει γύρω είναι να μην ψηφίσω. Και αυτό μάλλον θα περίμενα και από όλους τους άλλους. Όχι να παρήξουν λευκό, γι' αυτό πλέον δεν ισχύει. Ξέρουμε γιατί. Πολύ καιρό δεν ισχύει, ναι. Απλά δεν πας να ψηφίσεις. Ξέρεις τι γίνεται? Είναι το θέμα ότι τα κόμματα και ο φανατισμός για την πολιτική είναι ότι έχει μπει παντού. Δηλαδή έχει μπει στα σχολεία, έχει μπει στα πανεπιστήμια με κομματικές ομάδες. Δηλαδή βλέπεις τώρα ότι πάει ένας φοιτητής να σπουδάσει και δεν τον αφήνουν σε ησυχία και προσπαθούν να τον βάλουν στο κεφάλι του μέσα να γίνει πας, ναι ή ό,τι άλλο υπάρχει. Δηλαδή και δημιουργείς ένα φανατισμό σε νέα άτομα με νέα μυαλά που το μυαλό τους τώρα αρχίζει να παίρνει στα σοβαρά τη ζωή, ας πούμε, και τους βάζει συνεχώς σε αυτό το καλούπι. Και μετά πώς είναι εύκολο να αποκοπείς από όλο αυτό? Δηλαδή αυτό που λες νομίζω ότι είναι μπορεί να είναι και το λιγότερο. Δηλαδή ακόμα υπάρχουν Έλληνες οι οποίοι ψηφίζουν αυτό που ψηφίζει η γιαγιά ή η μάνα τους, γιατί η οικογένεια ψηφίζει το τάδε κόμμα. Είναι τραγικό. Δηλαδή σαν που το σκέφτομαι είναι τραγικό. Ναι, είναι σε κάτι σαν κληρονομιά. Δηλαδή μαζί με όλα τα περιουσιακά στοιχεία. Μαζί με το χωράφι παίρνω και το κόμμα. Πάει και ο Σταυρός στο ψηφοδέλτιο, ας πούμε. Εντάξει, ναι, αυτό είναι όχι μόνο τραγικό, είναι και επικίνδυνο, γιατί ψηφίζεις ασυνείδητα. Που είναι το χειρότερο. Δεν καταλάβαν ποτέ ή δεν μας αφήσαν να καταλάβουν ποτέ
πόσο σημαντική είναι μία ψήφος. Δεν το καταλαβαίνω ποτέ. Ναι, γιατί Αν μία ψήφος αλλάζει τα πάντα. Στην ουσία κρίνεις εν μέρη το μέλλον της χώρας σου και του αυτού σου βέβαια. Δηλαδή ψηφίζεις και νομίζεις ότι ψηφίζεις έτσι στον αέρα, ας πούμε, και δεν καταλαβαίνεις αυτή η ψήφο σου ένας ξεχωριστά τι προκαλεί. Καλά και κακά, έτσι, εντάξει. Υπάρχουν και ορισμένα θετικά, λέω τώρα. Για ένα σημαντικό, πολύ σημαντικό θέμα, άμα γινόταν δημοψήφισμα, θα ψηφίζαν έτσι πάλι? Δεν θα νομίζω. Να σου πω την αλήθεια εγώ. Δεν ξέρω, μπαίνουν διάφορα στο μυαλό μου. Τέλος πάντων. Μάλιστα. Είμαστε εδώ με τον Δημήτρη Κοριαλά, θα συνεχίσουμε μέχρι και τις 6. Μιας που μιλούσαμε πριν για Γερμανία και επειδή και ο Δημήτρης, έτσι καταλάβατε, ότι του αρέσει πάρα πολύ η μουσική της Γερμανίας και εμένα, πάμε να ακούσουμε τους Rammstein στο τραγούδι Zone και επαναρχόμαστε ξανά μαζί.